Λοιπόν, χοντρέ, συγκεντρώσου. Δεν θέλω άλλες μαλακίες. Τι θέλετε? Καλησπέρα, καλέ μου κύριε. Πουλάμε Dubai Chocolate. Γιατί με κοιτάς έτσι, ρε ηλίθιε? Εξετάζω την καβλιάρικη φατσούλα σου. Βρε, άντε από εδώ, παλιό ανώμαλε. Μαλάκα, σαν τσαντήρι είναι το σπίτι σου. Μαλάκα χοντρέ, θα σταματήσεις ρε να την πέφτεις στους πελάτες. Άντε ρε μαλάκα που ζηλεύεις κιόλας. Ρε, το έχεις καταλάβει ότι είσαι ανώμαλος και δεν θα κάνουμε ούτε μια πώληση με τις πίπες που κάνεις? Όπα, τι είναι αυτό? Τσαπού, chocolate. Την τρως και θέλεις κι άλλη. Τι στον πούτσο? Γιατί τόσα σεξουαλικά υπονοούμενα? Εγώ γουστάρω τέτοια αστεία. Καλά! Έχουν ξεφύγει τελείως τα πράγματα σήμερα. Ξέρεις κάτι, τετράγωνε? Τέτοια αστεία γουστάρει ο κόσμος και δυστυχώς αυτά πουλάνε. Αυτό είναι, Πάτρικ. Θα κάνουμε κι εμείς ακριβώς το ίδιο. Dubai Chocolate.